πολύ. Δεν υπάρχει, δεν μαζεύεται. Γλίτωσε στο τραπέζι, Μωρή κουβάλα πάλι. Τώρα μου ζητάχωσες όλα. Ανεβαίνει. Ναι, ανεβαίνει. Τώρα. Τώρα τα έχει δώσει όλα, μαλακά, όσο περάσει. Ποιος είναι πίσω? Πά. Ανηφόρα πάνε με 20. Καλά είναι. Μπράβο. Στην ανηφόρα θα σε καεί. Κοίτα τα κολλαμένα αυτό. Φοράει μαξιλάρι αλλιώς. Ναι. Όλη μαλακία έχει κάνει. Θα έρθει στο τέτοιο και θα είναι τέζα. Ρε γερά ρε! Τελείωνε. Ρε μαλακίες! Πόσο έμεινε τώρα ρε μαλάκα? Ένα τσιγάρο δρόμος. Θα σου δώσω μια γραμμή να τραβήξω ακόμα. Θες λίγο κόκα ακόμα? Για να δούμε ένα μερκούρι τώρα από πίσω. Αφού αυτός ήθελε να μου κατέβει και από τα φύλλα κάτω. Μάνα μου τρε. Κάτι φόρα είναι ρε. Γιατί. Για πάω από μένα. Λίγο. Ο καρπούς θα πάει μια χαρά, Γι' αυτό είναι τελευταίος, Γερά ρε! Έρχεται πίσω είναι ο άλλος, σε περνάει. Ο άλλος εξαφανίζει. Πάμε λίγο στους άλλους. Όχι, πάμε τώρα. Σε λίγο πάμε και περιμένουμε το φινάλε εκεί. Ναι, μαλάκα, να δούμε και τους άλλους τα πτώματα, τις γλώσσες έξω. Κάτσε λίγο. Εδώ. Ρε γερά ρε! Τον αέρα. Κοιτάξτε καλά. Τι βλέπεις? Δεν υπάρχουν. Μαλάκας είσαι. Τι γερά μαλάκα, σε ποιον? Στον Τάνι το πάρε. Παρκός δρόμο! Τον έπιασα στην κάμερα! Το μουνί! Το μουνί! Έλα πάμε για φινάλε. Γερά ρε! Ρε δώσε ρε! Δώσε ρε μαλάκα, δώσε! Από εδώ πέρα.